δάσκαλοι μας στις διακοπές τους? Πιστεύω ότι πίνουν τον καφέ τους στην ήσυχη τάξη και ανυπομονούν να έρθει κάποιο παιδί για να γκρινιάξει. Εγώ νομίζω ότι στο σχολείο την πόρτα κάθονται κάθε πρωί και μετράνε τις μέρες και τις ώρες που λείπουμε σιωπηλοί. Σίγουρα περιμένουν με βαριά καρδιά να γεμίσουν ξανά τα θρανία παιδιά. Μετρούν ξανά και ξανά τα τετράδια και τα βιβλία, μην τυχόν και έχουν κάνει κάποια προσεξία. Τι σκέφτονται τα αθώα τα παιδιά. Την αλήθεια την ξέρω μόνο εγώ. Και ευθύς θα σας την πω. Πρώτα όμως, επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο Ουρανούλης Τοξοτούλης, από πρόπερση γνωστός. Και σαν φίλος σας ελπίζω να γίνω καρδιακός. Παρέα θα με έχετε όλη τη χρονιά. Κρυμμένος θα βρίσκομαι στην τάξη σας, σε μια γωνιά. Όμως καλύτερα θα γνωριστούμε με τον καιρό. Τώρα πρέπει την αλήθεια να σας πω. Δεν θα σας μιλήσω για όλους τους εκπαιδευτικούς, παρά μόνο για τους τρεις πολύτιμούς μου βοηθούς. Η πιστή μου βοηθή, λοιπόν, μόλις χτύπησε το κουδούνι το τελευταίο, φύγανε, εκτινάχθηκαν, σαν πύραυλο αστραπιαίο. Πέταξαν σχολικά βιβλία, τετράδια, γόμες και φωτοτυπίες. Ευθύς ετοιμάστηκαν για μέρη μαγικά και ονειρεμένες παραλίες. Τώρα πια ξυπνούν στις 10, όχι στις 7. Το ξυπνητήρι το έκρυψαν πολύ καλά. Δεν ακούν κυρία πια. Μάλιστα έχουν απαγορέψει και το μαμά. Διακοπάρουν κυριολεκτικά. Μετρούν μπάνια και παγωτά για να τα συγκρίνουν με τους μαθητές τους τη νέα τη χρονιά. Μέχρι το Σεπτέμβρη σαν βασιλιάδες ζουν. Όλοι τους ζηλεύουν και τους κουτσομπολεύουν. Και πιο συγκεκριμένα, για να μην λέμε λόγια του αέρα. Η πρώτη μου βοηθός, η κυρία Ντίνα, που με τη βροντερή βραχνή φωνή της ακούγεται μέχρι την Αθήνα. Όλη μέρα με ένα μυθιστόρημα στο χέρι. Από ξαπλώστρα σε ξαπλώστρα. Ταξιδεύει σαν αστέρι. Διαβάζει, γελάει, κολυμπάει. Καρπούζι και ροδάκινα ολοτρώει. Κατσαρόλα καλοκαιριάτικα δεν ακουμπάει. Στόχος της, να καλοπερνάει. Χορεύει, τραγουδάει και ξεφαντώνει. Και στη συναυλία του Παπα-Κωνσταντίνου, αχ, ξανανιώνει. Και πάμε παρακάτω στη δεύτερη μου βοηθό, την κυρία Νίκη, που όλη μέρα τραγουδά τσι, σαν το τζιτζίκι. Κάθε ξημερώματα δίνει δικαιώματα, ακούγοντας αργυρό και χορεύοντας με απίστευτο ρυθμό. Πού τη βρίσκεις, πού τη χάνεις, σε ένα ζαχαροπλαστείο την κυλίτσα να γλυκάνει. Μια μπάλα παγωτό στο ένα χέρι και γλυκό στο άλλο, εφτάσαμε στο μεσημέρι. Παίρνει τον υπνάκο της και έπειτα με διάθεση καταπληκτική για την παραλία ξεκινάει. Και δεν σταματάει να μιλάει. Οι βουτιές δίνουν και παίρνουν και τη ζωή της ομορφαίνουν. Όλη τη ημέρα μοιάζει με γιορτή, γεμάτη γλυκά και μουσική. Ο τελευταίος βοηθός είναι ένας θησαυρός. Ο κύριος Ιορδάνης, σπάνιος και τρυφερός. Ο μόνος άντρας στην ομάδα. Τον έχουν σαν βασιλιά. Μα με 2 γυναίκες δίπλα του, σε λίγο θα ζητά παρηγοριά. Λατρεύει τις βόλτες, τα ταξίδια τα μακρινά. Με μια βαλίτσα στο χέρι τις διακοπές του περνά. Στους χάρτες
Ψάχνει νέους προορισμούς, σε χώρες μακρινές, σε τόπους μαγικούς. Παντρεμένος με την Τζέννη τη Σοπράνο, μονόδρομος η μουσική στη ζωή του το πλάνο. Νότες, τραγούδια, ποίηματα γράφει. Τα λόγια του είναι σαν το χρυσάφι. Στο μάθημα βάζει ρυθμό και μελωδία. Οι μαθητές του γίνονται όλοι μία χοροδία. Έχει στυλ, έχει αέρα. Με τα παιδιά παίζει παιχνίδια όλη μέρα. Αυτή είναι η βοηθή μου η πιστή. Και σε όλη την Ιεράπετρα ξακουστεί. Ψστ. Όμως έχω να σας πω ένα μυστικό. Πέρα ως πέρα συγκινητικό. Όσο τέλεια κι αν περνούν, όσο φανταστικά κι αν γλεντούν, στο σχολείο να επιστρέψουν. Ανυπομονούν. Εσένα, πρωτάκι μου μικρό, να καλωσορίσουν. Και το μεγάλο το σχολείο να σου το γνωρίσουν. Η κυρία Ντίνα, η κυρία Νίκη, ο κύριος Ιορδάνης σε περιμένουν. Έναν κόσμο γεμάτο γνώσεις και συναισθήματα να σου προσφέρουν. Σαν γονείς θα ανοίξουν την αγκαλιά τους και με πολύ αγάπη θα σε κλείσουν στην καρδιά τους. Φοβό να μην έχεις κανένα. Οι δάσκαλοι θα είναι εκεί για σένα. Στόχος τους να πλάσουν άνθρωπο, ευγενικό, φωτεινό, που να σκορπίζει στον κόσμο μόνο το καλό. Άνθρωπο που να γίνεται πάντα ουράνιο τόξο στη συννεφιά του άλλου. Αυτό πρέπει να είναι το όνειρο κάθε δασκάλου. Σας περιμένουμε. Ανυπομονούμε Να σας γνωρίσουμε.